Τι σημαίνει αυτό? Τι, δεν ξέρω. Θα σου πω εγώ τι σημαίνει. Σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι μισείς τα αντέφια. Όχι, σημαίνει. Λοιπόν, εσείς μισείτε τον αυτοκινητόδρομο. Ναι, αλλά έχουμε καλό λόγο. Βλέπετε, χωρίς τα λιβάδια των μετουσών, οι μέρες θα πρέπει να βρουν νέο σπίτι και μετά θα πρέπει. Φτάνει, είστε υποκράτηση. Γιατί? Παίζει σιτάρ χωρίς άδεια. Η γιαγιά μου το έδωσε το σιτάρ. Δεν χρειάζεται άδεια. Ναι, ούτε κι εγώ γι' αυτό. Πάτρικ, φοβάμαι. Μαρσουκαράκι, δεν θα ξεχάσω ποτέ τι είπε ο θείος μου ο Κλέτους μετά από τη σύλληψή του κατά τη διάρκεια μιας πορείας ειρήνης. Τι είναι αυτό? Είναι ένα τσούρμο άνθρωποι που περπατάνε στον δρόμο και... Ξέρω τι είναι η πορεία ειρήνης, Πάτρικ. Τι ήταν αυτό που είπε? Α, ναι, είπε, μην αφήσεις την καρδιά σου να φύγει μακριά, γιατί το μυαλό σου θα βγάλει πόδια και θα την ακολουθήσει. Πω, ο θείος σου πρέπει να είναι πολύ έξυπνος, Πάτρικ. Τι έγινε μετά που το συνέλαβαν? Δεν ξέρω, δεν έμαθα ξανά τίποτα γι' αυτόν. Τα λέμε μακριμάλιδες. Γεια, τα λέμε αργότερα. Ευχαριστούμε για τη βόλτα. Μας παράτησε στη μέση του πουθενά. Δεν είναι η μέση του πουθενά, είναι δεξιά από τη μέση του πουθενά. Τουλάχιστον δεν βρέχει. Δεν είμαι έτοιμος να τα παρατήσω ακόμη. Όχι. Εγώ είμαι. Ας βρούμε ένα καλύτερο τρόπο να μας προσέξει ο κόσμος. Κάτι που όλοι μπορούν να δουν και να ακούσουν. Κάτι σαν παρέλαση. Μια παρέλαση. Πάτρικ, πώς ήρθε αυτή η υπέροχη ιδέα?